Γεια σας αλάνια μου, ο Προπομπίλ είμαι. Σήμερα θα σας μάθω πώς παίζουμε τις κάθετες. Αρχίζουμε. Όταν βγαίνουν οριζόντια τα νούμερα, πιο καλό είναι να κυνηγήσουμε τα 5 πρώτα νούμερα. Παραδείγματος χάρη. Γράφουμε 5 πάνω και αρχίζουμε τα δεσάρια. 1, 2, 3, 4, 5. Σύστημα καθέτων παίζουμε. Στο δεύτερο θα αρχίσουμε από κάτω. 1, 2, 3, 4, 5. Το 5. Μετά θα βάλουμε ενδιάμεσα 1, 2, 3 κενό 44 και τα δύο κάτω. Αυτό είναι η εξάδα. Και στο τέλος θα παίζουμε και όλα μαζί. Μήπως γίνει το θαύμα και βγουν και όλα μαζί η οχτάδα να την πληρωθούμε όλοι. Αυτό είναι το σύστημα των καθέτων. Στην άλλη επιλογή που παίζουμε είναι τα λεγόμενα τρίγωνα, τα οποία πληρώνουν πάρα πολλές φορές και οι φίλοι μας από την Σαντορίνη το έχουν καταλάβει το νόημα και είναι κοντά στο 12. Πάμε στα τρίγωνα δηλαδή, που κυνηγάμε εξάδες. Τα τρίγωνα πάνω κάτω έτσι βγαίνουν. Μπορείτε να κάνετε διάφορους συνδυασμούς, θα τα δείτε. Εξάδες, σε εξάδες μπορείτε 1, 2, 3 71, 62, 73 και τα ανάποδα τρίγωνα. Αυτά πρέπει να τα μελετήσετε. Σχάρι μπορεί να το κάνουμε μέχρι και 9 με τα τρίγωνα, τα οποία μας έχουν πληρώσει πάρα πολλές φορές. Μέχρι και 9 μπορείτε να κάνετε. Πιο καλά εγώ βάζω εξάδα. Όταν παίζουμε βάση σύστημα με τριγωνάκια, βάζουμε ένα τρίγωνο στάνταρ σε όλες τις περιοχές. Παραδείγματος χάρη εδώ, το 1, 3, 12 είναι στάνταρ. Και αρχίζουμε μετά, παίζουμε το κάτω το αντικριστό, το 71, 73, 62, το ανάποδο 61, 63, 72. Παίζουμε το απέναντι με το 77, 79, 68 και το ανάποδο 67, 69, 78. Αυτές είναι 4 εξάδες μας με τριγωνάκια με βάση, παίζουμε βάση το 1, 3, 12. Μπορείτε να κάνετε να αλλάξει τα τρίγωνα, αντί για 1, 3, 12 το 2, 11, 13. Στάνταρ, το 2, 11, 13 στάνταρ. 2, 11, 13, 2, 11, 13 και το αλλάζουμε. 61, 63, 72 με αυτό το τρίγωνο, με το ανάποδο. Το αντικριστό πάλι 77, 68, 79 ή το ανάποδο ή παίζουμε και εδώ το 7, 9, 18. Αυτός είναι ένας τρόπος ο οποίος παίζουμε τα τρίγωνα, τα λεγόμενα τρίγωνα. Μπορείτε να κάνετε πολλούς συνδυασμούς και μόνοι σας. Θα το παρατηρήσετε, θα κάνετε, εγώ θα προτείνω μερικά τρίγωνα, μερικούς συνδυασμούς, τους οποίους θα διαλέξετε εσείς. Προς το παρόν αυτά, Προπομπίλ, καλή επιτυχία, να είστε καλά. Ευχαριστώ.